Τα θαύματα θυμώνουν όταν δεν τα πιστεύεις. Το δέντρο περπατάει αργά, με κάτι βήματα σερνάμενα και προσεκτικά, μην πάει και σκοντάψει σε κακοτράχαλο πέρασμα. Το δέντρο έρχεται προς εμένα που έχω κολλημένο το πρόσωπο στο τζάμι του σπιτιού μου και το κοιτάζω με κάτι μάτια πελώρια από την έκπληξη. Είναι εκείνο το ίδιο δέντρο που πήγαινα μικρός και ξάπλωνα στη σκιά του. Σκέφτομαι και αναρριγώ. Πολλές φορές ακουμπούσα το σώμα μου στο θορμό του και άκουγα την ανάσα μου. Τα λόγια που μου ψιθύριζε δεν μπορούσα να τα ξεδιαλύνω, όμως είμαι σίγουρος πως μου μιλούσε, πως κάτι μου έλεγε. Κάπως έτσι. Είμαι εγώ η ψυχή του κόσμου. Αγάπησέ με. Είναι λίγες μέρες τώρα που ήρθα στο σπίτι μου. Οδηπόρος, περιπλανόμενος μια ζωή. Σπούδασα, δούλεψα και αν δούλεψα. Έζησα την αγωνία του κέρδους και της ζημίας. Άσπρισαν τα μαλλιά μου να τρέχω και τώρα που έφτασα στην ηλικία της περισυλλογής, είπα πρέπει να βρω αυτό που έχασα, να βρω τον χαμένο μου εαυτό. Το χαμένο μου χρόνο δεν μπορεί να έμεινε άδειος. Τόσες πλούσιες εμπειρίες έζησα, τόσα ξενύχτια, και έτσι γύρισα στο σπίτι μου, ξέροντας πως μόνο εδώ θα βρω αυτό που για πάντα έχασα. Το σπίτι παλιό, ρημαγμένο πες, τα παράθυρα σκευρωμένα και τρύπια, και απορώ. Εγώ, ένας επιτυχημένος άνθρωπος, πώς άφησα το σπίτι μου να φτάσει σε αυτό το έσχατο όριο της απελπισίας. Τρομάζω. Σαν είχα ταυτιστεί κι εγώ μαζί του. Σαν ήμουν εγώ αυτός που είχε φτάσει στο έσχατο όριο της απελπισίας. Σε κάποια στιγμή ακούω την πόρτα να ανοίγει τρίζοντας. Στρέφω το κεφάλι και αντικρίζω ένα 7χρονο παιδί. Τρεμούλιασα από τη συγκίνηση. Ποιος είσαι, του λέω. Χαμογέλασε. Όμως τα μάτια του ήταν κόκκινα. Σαν να έκλαψε λίγο πριν. Άργησες. Πολύ άργησες, μου λέει. Πολλά χρόνια σε περιμένω. Ήταν τόσο σοβαρό το πρόσωπό του που δεν τόλμησα να μιλήσω. Τον είδα που στάθηκε στο παράθυρο. Κόλλησε το πρόσωπό του στο τζάμι και κοίταζε το δέντρο που κατηφόριζε τώρα με τα ίδια αργά προσεκτικά του βήματα. Και ερχόταν κατευθείαν προς το σπίτι του. Και όσο πλησίαζε, τόσο διέκρινα πως τα κλαριά του ήταν φρονισμένα και ολοστόλιστα με μπαλίτσες λαμπερές και άστρα χρυσά και παιχνίδια. Δεν κατάφερα να αρθρώσω ούτε λέξη. Κοίταζα μόνο το κλαμμένο πρόσωπο του 7χρονου που έλαβε τώρα, σαν πως εκείνο να είχε καλέσει το δέντρο, σαν πως το δικό του πνεύμα να του έδινε τη δύναμη, αυτή τη μαγεία να βαδίζει μέσα στο χειμωνιάτικο χιονισμένο τοπίο. Αισθάνθηκα τα χέρια μου να τρέμουν και κάτι θρημάτιζε την καρδιά μου. Μια νοσταλγία ανίποτα, γλυκιά, και άρχισα να κλαίω. Από τα σπλάχνα μου ανέβαινε αυτή η νοσταλγία και το κλάμα. Μνήμες σταμπές από τα 7 μου χρόνια, που με το πρόσωπο κολλημένο σε τούτο εδώ το ίδιο τζάμι, ονειρευόμουν ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο γεμάτο στολίδια. Πως φούσκωσε η καρδιά μου από την επιθυμία εκείνη, τη χαμένη στα τρίσβαθα της γερασμένης μου ψυχής. Ποιος είσαι, τον ρώτησα πάλι, και ευθύς ντράπηκα. Σαν πως μια φωνή μέσα μου να μου έλεγε τόσο ξένος έγινες από τον εαυτό σου. Το παιδί δεν απάντησε. Κοίτασε μαγειμένο το δέντρο, σαν πως να ζούσε σε χρόνο μυθικό, και με παρέσαινε και εμένα να βρω το σκύπτημα της χαμένης μαγείας. Ξαφνικά ένας θόρυβος με συνεπέρνει. Στρέφω τα μάτια και βλέπω το πελώριο δέντρο που κρέμιζε τώρα τον ρημαγμένο εξώτικο και να χωρέσει, να μπει μέσα στην αυλή μου. Και μόλις τα κατάφερε, τέντωσε ευτυχισμένο όλα τα χιονισμένα του κλονάρια και στάθηκε μπρος στο παράθυρό μας. Έκανα να τρέξω να το δω από κοντά, να το αγγίξω, να βεβαιωθώ για το πόσο αληθινό ήταν. Όμως ο 7χρονος με τράβηξε από το μανίκι. Όχι, μην πας, όχι εσύ, είναι αργά πια για σένα, μου είπε. Εγώ απόρρισα. Γιατί αργά, τι θέλεις να πεις? Με κοίταξε με το σοβαρό του πρόσωπο, αυτό που έλαμπε από την ευτυχία. Τα θαύματα θυμώνουν όταν δεν τα πιστεύεις, είπε. Και έτρεξε με τέτοια λαχτάρα που το έχασα. Με άφησε μονάχο εκεί, στο αραχνιασμένο δωμάτιο πίσω από το θαμπό τζάμι να τον κοιτάζω. Αγκάλιασε το δέντρο με τόση σιγουριά, σαν πως να ήταν το πιο αληθινό του κόσμου. Και χαμογέλασα. Σκέφτηκα πως η συνάντηση αυτή ήταν διορισμένη από χρόνια.